We have already concluded exploratory talks with Moderna. We hope to finalize the contract soon. Μετά τα νέα για την αποτελεσματικότητα του εμβολίου της Moderna που φτάνει το 95%, η Ευρωπαϊκή Ένωση ετοιμάζεται να υπογράψει και το 6ο συμβόλαιο προαγοράς εμβολίου κατά του κορονοϊού. Το εμβόλιο της Moderna, σύμφωνα με τους εθελοντές, έχει μικρές έως καθόλου παρενέργειες. I had a very slightly sore arm after each injection, much like I would get from a standard flu shot. Over and above that, I've had no ill effects and it didn't really feel like anything at all had happened. Την ίδια ώρα, ο Τζο Μπάιντεν δηλώνει ότι δεν θα διστάσει να εμβολιαστεί ο ίδιος και η οικογένειά του, εκφράζοντας απόλυτη εμπιστοσύνη στον κορυφαίο Αμερικάνο επιδημιολόγο Φάουτσι, ο οποίος έχει βρεθεί στο στόχαστρο του Ντόναλντ Τραμπ. But I wouldn't hesitate to get the vaccine if, in fact, Dr. Fauci and these two organizations, whether it's Moderna or Pfizer, who have been extremely responsible, conclude that it is safe and able to be done. Η Pfizer πάντως ξεκίνησε ένα πιλωτικό πρόγραμμα παράδοσης για το πειραματικό της εμβόλιο σε 4 πολιτείες των ΗΠΑ, καθώς η αμερικανική φαρμακοβιομηχανία επιδιώκει να αντιμετωπίσει νωρίτερα τις προκλήσεις διανομής που θέτουν οι εξαιρετικά άκριες συνθήκες αποθήκευσης του εμβολίου. Οι 4 πολιτείες που επιλέχθηκαν είναι το Rhode Island, το Τέξας, το Νέο Μεξικό και το Τενεσί. Ο Αλβέρτος Μπουρλά, ο Έλληνας επικεφαλής της Pfizer, σε συνέντευξή του στο ελληνικό ραδιόφωνο της Νέας Υόρκης Κόσμου FM, έστειλε μήνυμα στους συντοπίτες του Θεσσαλονικής που δοκιμάζονται από τον ιό. Θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί, να παρακολουθούν τα μέτρα που συνιστούν οι υγειονομικές αρχές, να φοράνε τις μάσκες τους και θα έρθουν πολύ πολύ καλύτερες μέρες, συντομότερα από όσο φαίνεται τώρα μέσα στην μαυρίλα που ζούμε. Ο Μπουρλά είχε και ένα μήνυμα για τη συνεργασία του με τον Τούρκο επικεφαλής της γερμανικής BioNTech στην παρασκευή του εμβολίου. Το μόνο πράγμα που είπαμε όταν αρχίσαμε να μιλάμε είναι ότι ακριβώς θα είναι ένα θαυμάσιο μήνυμα αν ένας Έλληνας και ένας Τούρκος σώσουν τον κόσμο. Στη χώρα μας, αύριο ανακοινώνεται επίσημα το σχέδιο εμβολιασμού του Υπουργείου Υγείας, για το οποίο ο Βασίλης Κικίλιας ενημέρωσε τους εκπροσώπους των κομμάτων.